Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα ήθελα να σας μιλήσω περί της αστρολογίας. Λοιπόν, είχα μια ερώτηση σχετικά με την αστρολογία, ποια είναι η άποψή μου, και θα ήθελα να την εκφράσω δημοσίως, να δώσουμε μια άποψη περί της αστρολογίας. Καταρχήν είπαμε ότι η αστρολογία είναι κάτι που θα μας δώσει τις ενέργειές μας σε κίνηση πριν κρυσταλλωθούν σε αυτό που λέμε σώμα μας. Εφόσον φίλοι είμαστε εμείς ενεργειακά σώματα, πάνε να πει ότι κάθε φορά που κρυσταλλωνόμαστε, έτσι, και στο φυσικό, αυτό εδώ το Matrix, πάνε να πει ότι κρυσταλλωνόμαστε κάτω από ορισμένες μορφές, δονήσεις. Και αυτό εδώ πέρα το πράγμα φαίνεται από την ημερομηνία, γέννησή μας, το τόπο, πάρα πολλούς παράγοντες. Και ένας μεγάλος παράγοντας φυσικά είναι τα άστρα, γιατί δείχνει, θα λέγαμε, τις ανώτερες μαγνητικές, ηλεκτρομαγνητικές και έθερο-ηλεκτρομαγνητικές τάσεις της εκδήλωσής μας προς την ύλη. Προχωρώντας στην ανακάλυψη του εαυτού μας φίλοι, θα δούμε ότι τα άστρα είναι ζωντανά. Είμαι αυτή τη στιγμή στη θέση να καταλάβω ότι οτιδήποτε προβλέψεις προσπαθούν να κάνουν οι άνθρωποι που ασχολούνται με την αστρολογία δεν είναι 100% σίγουρες, γιατί έχουν την τάση να διαβάζουν τους λεγόμενους κύκλους των άστρων. Όμως φίλοι, ξαναλέω, αυτό είναι το Matrix και τίποτα από το σύμπαν μας δεν είναι έτσι όπως πραγματικά φαίνεται, και θα το εξηγήσουμε στην πορεία. Καταλαβαίνω για τον άνθρωπο που δεν είχε γνωρίσει τον εαυτό του και φτάσει σε ένα ορισμένο στάδιο να μπορεί μέσα από τα άστρα να παίρνει ορισμένες πληροφορίες για το τι συμβαίνει στην τρίτη πυκνότητα, και γενικά όλους τους κύκλους μπορεί να υπάρχουμε, έτσι, και κάτω από τις επιρροές τις οποίες διέπεται η Γη. Άρα διεπόμαστε και εμείς. Όμως το κύριο θέμα, φίλοι, είναι ότι τα άστρα είναι ζωντανά. Είναι οι ηλιακοί λόγοι, οι πλανητικοί λόγοι, οι γαλαξιακοί λόγοι. Υπάρχει, φίλοι, ελεύθερη βούληση. Δεν είναι μηχανικά να κάνουν το ίδιο συνέχεια. Για κάποιο που γνωρίζει τον εαυτό του, συνομιλεί με τα άστρα. Έχει ξεφύγει, θα λέγαμε, από την επίρρεια, γιατί όλα τα άστρα, όλο το ζωδιακό σύστημα και όλοι οι 7 πλανήτες, η κύρια μορφή είναι να δείχνουν επίπεδα συνείδησης μέσα μας. Δουλεύοντας με τα άστρα, φίλοι, μέσα μας, μπορούμε να καταλάβουμε κάτω από ποια δόνηση είμαστε συνέχεια και να την ξεπεράσουμε. Όχι να καθόμαστε να κοιτάμε τα άστρα για να δούμε τι θα μας συμβεί. Καταρχήν, αυτό που βλέπετε στα άστρα, λόγω της ταχύτητας φωτός, είναι παρελθόν. Οι κινήσεις των άστρων γίνονται στο δικό τους, θα λέγαμε, χρονοδιάστημα, στο δικό τους χρόνο και τόπο, και με την ταχύτητα του φωτός για να έρθουν σε μας φίλοι, θα λέγαμε ότι εμείς βλέπουμε το παρελθόν. Από μία άλλη άποψη, όταν έχουμε μπει στην κβαντική φυσική και όταν σας μιλάω ότι όλα είναι το Matrix, όλα αυτά είναι δημιουργήματα, αυτή η εικόνα που βλέπετε, της ανθρώπινης συνείδησης, θα λέγαμε της κοινής ανθρώπινης αντίληψης της τρίτης πυκνότητας. Είναι προβολή της συνείδησής μας στο θόλο μας, που ονομάζουμε πλανήτες, αστερισμούς,
γαλαξίες και οτιδήποτε άλλο βλέπουμε τον εαυτό μας στο σύμπαν. Γι' αυτό τώρα στην ανακάλυψη που έρχεται ο άνθρωπος σχετικά με την κβαντική φυσική, με τις δονήσεις, και ότι αρχίζει και εξερευνεί τη δύναμη που να μπορεί να παίζει με το φως και να δημιουργεί, θα δούμε ότι όλα αυτά, φίλοι, είναι δημιουργήματα, συσσαγωγικά, εικόνων δικό μας σχετικά με άλλες συνειδησιακές, συλλογικές θα λέγαμε, καταστάσεις, όπως είναι η δική μας ανθρωπότητα, ο δικός μας πλανητικός λόγος. Θα δούμε ότι όλοι οι πλανήτες κατοικούνται από όντα μεγαλύτερης πυκνότητας, εκτός από τη πρώτη πυκνότητα που βλέπουμε. Θα δούμε ότι ο ίδιος ο πλανήτης είναι ένα συνοθήλευμα ψυχών και είναι ζωντανός. Ο ίδιος ο πλανήτης ακολουθάει το δικό του δρόμο και έχει ελεύθερη βούληση. Και έτσι, φίλοι, θα μπαίναμε από κάτω από μια διαφορετική αντίληψη πληροφοριών σχετικά με τα άστρα. Μια διαφορετική αντίληψη, λήψη, σχέση σε λήψη πληροφοριών σχετικά με τα άστρα. Φυσικό είναι κάθε τι που έχει ελεύθερη βούληση να μην υπόκειται στους νόμους των μαθηματικών κλήσεων, ημιτώνων και συνημιτώνων και εν πάση περιπτώσει μηχανικών παραστάσεων που τους δίνουν οι αστρολόγοι. Αυτά εκφράζονται, σας είπα φίλοι, μόνο στους ανθρώπους που έχουν δώσει τη δύναμή τους και έχουν παραιτηθεί από τη δική τους ελεύθερη βούληση και είναι έρμεα ακόμα των διαφόρων τάσεων μέσα τους που ναι έχουν έρθει και αντικατοπτρίζονται μέσω των άστρων που βλέπουμε. Θα δείτε, φίλοι, πόσες φορές τώρα θα αρχίζουμε να κοιτάμε όλα αυτά τα πράγματα που λέμε αστερισμούς, πώς έχουν δημιουργηθεί και κάθε φορά πώς έχουν φτιαχτεί, θα λέγαμε, το σύμπαν στα μέτρα της δικής μας συνείδησης. Κάθε φορά που η δική μας συνείδηση αλλάζει, θα αλλάζει και το σύμπαν. Επειδή όμως εμείς δεν έχουμε πρόσβαση με το υποσυνείδητό μας, όπως και στην πραγματικότητα το Matrix που ζούμε, έτσι ακριβώς δημιουργούμε και τον θόλο, αυτό που νομίζουμε ότι είναι έξω από τη γη. Σε εισαγωγικά είναι έξω από τη γη, αλλά και το θόλο αυτόν που βλέπουμε σαν σύμπαν. Αναρωτηθήκατε, φίλοι, γιατί στο ζωδιακό είναι το κέντρο γη. Αναρωτηθήκατε γιατί εμείς είμαστε το κέντρο. Λέτε να είμαστε πραγματικά στο κέντρο. Όλα αυτά, σας ξαναλέω, είναι συνειδησιακές καταστάσεις. Μπορεί να μιλάω για ένα άλλο επίπεδο τώρα, όμως αυτός που πραγματικά θέλει να μάθει αστρολογία πρέπει, φίλοι, να γνωρίσει τον εαυτό του. Μόλις γνωρίσει τον εαυτό σου, αυτόματα αλλάζει η σχέση σου με τα άστρα. Δεν έχεις καταρχήν τις επιρροές που νομίζεις ότι έχεις. Συνδιαλέγεσαι. Μπορείς να ζητάς τις πληροφορίες που θέλεις, να καταλαβαίνεις τι γίνεται, να βλέπεις το άστρο ότι είναι ζωντανό, να συνομιλείς με το λόγο του άστρου. Καταλαβαίνω ότι όλα αυτά όλα ακούγονται παράξενα, όμως, φίλοι, σας ξαναλέω, είναι απλά η δική μου άποψη σχετικά με το ειδικό μου επίπεδο. Σας έχω μιλήσει σχετικά με τις αστρολογίες, με τη θεραπεία. Η αντίληψη, το πώς αλλάζουμε εμείς, αλλάζει τα πάντα γύρω μας. Εμβαθύνετε στον εαυτό σας, φίλοι, και θα μάθετε για τα άστρα, θα μάθετε για το σύμπαν, θα μάθετε όλα. Γιατί τα άστρα όλα που βλέπετε υπάρχουν μόνο εδώ. Ειρήνη σε όλους.